Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω ένα βιντεάκι. Μην θα δείτε τίποτα, απλά θα σας δείξω λίγο τη βάση μου. Εν τω μεταξύ είναι Τρίτη, Happy Taco Tuesday. Δεν είναι ακόμα η ώρα. Και λοιπόν, αρχικά εδώ αυτά είναι ενός φίλου μου. Όχι όλα, αυτά τα κοκοφάντια και τα τραλά. Και αυτά που ήταν δικά του μου, αλλά το έδωσε. Γιατί δυστυχώς ο καημένος έδωσε το account. Είχε σε ξέβανο ο καημένος μας. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα ζόμπι τραλάλα. Μία λάβα. Αυτό, ένας Ματέος. Και πάνω είναι κάτι πυροβολικά ωραία. Εδώ άλλα καρκερκάρ κομπινατσιόνες. Γιατί ξέρετε ότι έχει φύγει το παλιό το μαξίν. Ένα μπιζόντε Τζούπιτερ. Και μία μιετετέιρα. Λοιπόν, όσοι θυμάστε ήμουν πολύ νουμπάς, τώρα έχω γίνει προ. Είμαι στο Rebith του Τρελοστρούζο Turbo Τρελίλα. Ορίστε, εδώ είναι το παιδί. Και θα παδέψουμε και 35 τρίλια και θα πάει να παδέψουμε. Ο φίλος μου είναι στο Τετέτε Σαούρ Rebith που δεν θα τον βρούμε ποτέ όμως. Αυτό παιδεύει πολλούς νομίζω παιδιά, να ξέρετε. Και όσοι το πούνε μπα, να ξέρετε, τώρα άρχισε. Δηλαδή τώρα άρχισε. Ευτυχώς ήμουνα εγώ και του έδωσα κάποια brain rot. Γιατί άμα δεν ήμουν εγώ, το είπε και μόνος του, θα πέφτει. Και ευτυχώς του έδωσα το μιετετέρα για λίγα λεφτά. Για να έχει 125 billion. Ναι. Έχει φτάσει πλέον στο 10 rebis. Οπότε, το νουμπά ξεχάστε. Λοιπόν, ευτυχώς του έδωσα λίγο το μιετετέρα για να έχει λίγα λεφτά. Έχει 125 τρίλια. Όχι, συγγνώμη, 125 billion. Να έχει λίγο για το Taco Tuesday. Και αυτό δεν έχω να σου πω άλλο. Θα δείτε λίγο από το skin μου. Και ευχαριστώ πολύ το φίλο μου, τον Γιώργο, που μας έχει χαρίσει και στους δύο από ένα private που μπορούμε να μπούμε μόνο εμείς. Και αυτά. Ευχαριστούμε πολύ τον φίλο μου τον Γιώργο. Τα λέμε.